Βρισκόμαστε έξω από την Ύδρα. Ο αγώνας της Ύδρας έχει ακυρωθεί. Δεν είμαστε στους Ocean Race. Είμαστε έξω από την Ύδρα, όπως είπα και πριν. Αυτή τη στιγμή πάμε με 12-4. Ο Άρας είναι στα 34 μίλια. Εντάξει, τι άλλο, πούμε, δείτε. Τα λόγια είναι περιττά. Τα λόγια ακούμε. 13-4. Η ταχύτητά μας είναι σταθερά πάνω από 11. Εφτά στέντι. 40! Ο Άρας έχει πάει 41 μίλια αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, και ένα πλάνο από πίσω και κλείσαμε.